Καλησπέρα, ονομάζομαι Τομάρας Μιλτιάδης και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το Voice Search Assistant. Το Voice Search Assistant είναι μια AI εφαρμογή. Βρισκόμαστε στο App Info, όπου βρίσκονται οι πληροφορίες εφαρμογής. Με τη λήψη της λοιπόν και στη συνέχεια δίνοντάς της τα permissions, έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει τις επαφές, το μικρόφωνο και το τηλέφωνό μας, έτσι ώστε όταν εμείς δίνουμε προφορικές εντολές, αυτό να μας εξυπηρετεί. Επίσης, έχει άλλη μια κατηγορία με permissions, τα οποία αφορούν την εμφάνιση της εφαρμογής στο κινητό, όπως για παράδειγμα notifications, pop windows, αν θα εμφανίζεται σε κλειδωμένη οθόνη κλπ. Η εφαρμογή είναι για Android, βρίσκεται στο Play Store και η λήψη της μπορεί να γίνει πολύ εύκολα και γρήγορα. Το χρησιμοποιώ για λίγες μέρες, ώστε να μοιραστώ τις σκέψεις μου μαζί σας. Επίσης, παρατήρησα ότι έχει καλές κριτικές και αξιολογήσεις, οπότε ας δούμε τι είδος εξυπηρέτησης μπορεί να μας προσφέρει μια τέτοια εφαρμογή. Με την πρώτη ματιά στην εφαρμογή παρατηρούμε ένα πολύ απλό interface με λίγες επιλογές. Πατώντας το Voice Search βλέπουμε τα εργαλεία και τις εφαρμογές με τις οποίες μπορεί να αλληλεπιδράσει. Όπως λένε λοιπόν οι δημιουργοί της εφαρμογής, μπορούμε γρήγορα να πραγματοποιήσουμε κλήσεις, να στείλουμε μηνύματα σε κάποια από τις επαφές μας. Μπορούμε να κάνουμε Google Search, να ανοίξουμε χάρτες, λεξικά, να αναζητήσουμε πληροφορίες στο Wikipedia, εφαρμογές στο Play Store, ακόμα και να βρούμε το λογαριασμό κάποιου σε Facebook και Twitter, δίνοντας μόνο φωνητικές εντολές στην εφαρμογή. Ας δώσουμε λοιπόν κάποια παραδείγματα για να διαπιστώσουμε αν είναι πλήρως λειτουργική. Θα πάω στα Directions και θα ζητήσω μια περιοχή. Σιντάρι Κόρφου. Επιτυχημένα λοιπόν, όπως βλέπουμε, η εφαρμογή μας συνδέει στους χάρτες της Google και μας εμφανίζει την περιοχή την οποία ζητήσαμε. Τώρα ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να δούμε τις ειδήσεις, οπότε παντώντας στο News, New York Times και δίνοντας ένα όνομα, μας μεταφέρει στα Google News και μας δείχνει τις πιο πρόσφατες ειδήσεις των New York Times. Αφού λοιπόν έχουμε χρησιμοποιήσει κάποια από τις εφαρμογές της, θα δούμε ότι στην αρχική σελίδα της εφαρμογής εμφανίζεται το ιστορικό των αναζητήσεων. Έτσι, εμείς έχουμε την επιλογή είτε να το καθαρίσουμε, είτε πατώντας πάνω τους να επαναλάβουμε την ενέργεια που μας περιγράφει. Πάνω από το Voice Search παρατηρούμε ότι βρίσκονται δύο πλαίσια, τα οποία χρησιμοποιούνται ώστε να δώσουν τη δυνατότητα να τοποθετήσεις εκεί δύο από τις εφαρμογές για πιο άμεση χρήση. Ας δοκιμάσουμε να τα αλλάξουμε, πατώντας παρατεταμένα και επιλέγοντας μια καινούργια εφαρμογή. Κάπου εδώ να πω ότι συνάντησα αρκετές φορές επιπλοκές με την κατανόηση της ομιλίας μου, πράγμα το οποίο έκανε την εμπειρία λίγο χειρότερη. Επίσης, πολλές φορές που δοκίμασα να καλέσω κάποια επαφή μου ή να στείλω κάποιο μήνυμα, παρόλο που άκουγε το όνομα και αυτό βρισκόταν στις επαφές μου, δεν πραγματοποιούσε την ενέργεια καθώς δεν έβρισκε το όνομα στον κατάλογο. Οπότε δεν κατάφερε να γίνει εφικτή αυτή η λειτουργία του. Με κάποιες μικρές εξαιρέσεις φυσικά. Γενικά είναι μια εφαρμογή που σου δίνει κάποιες δυνατότητες. Η χρήση της είναι πολύ απλή και ευχάριστη και σίγουρα υπάρχουν άτομα τα οποία είναι ικανοποιημένα και χρησιμοποιούν την εφαρμογή αυτή. Ωστόσο, κάπου εδώ να πούμε ότι σίγουρα θα μπορούσαν να γίνουν κάποιες προσθήκες, όπως για παράδειγμα να καλούμε την εφαρμογή προφορικά ή να μην χρειάζεται κάθε φορά να επιλέξει την εφαρμογή που πρέπει να χρησιμοποιήσει. Αυτά βέβαια είναι κάποια εξτρά χαρακτηριστικά τα οποία ίσως πραγματοποιηθούν στο μέλλον από τους δημιουργούς, έτσι ώστε να γίνει και πιο αποτελεσματική και ανταγωνιστική σε αυτή την κατηγορία εφαρμογών. Πέρα από πειραματικούς λόγους, ωστόσο υπάρχουν πολύ πρακτικότερες επιλογές. Ελπίζω να κατάφερα να σας βοηθήσω να σχηματίσετε μια ολοκληρωμένη άποψη για τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας.